Κύριε εκπρόσωπε, αληθεύει ότι υπήρξε δυσαρέσκεια στο Μέγαρο Μαξίμου για το χασμουριτό της Μαρίνας Σάτι την ώρα που έδινε συνέντευξη τύπου η Ισραηλινή εκπρόσωπος στη Eurovision, και επίσης έγινε ένα θέμα με κάποιες δηλώσεις χορευτών της κυρίας Σάτι που δήλωσαν Τούρκοι, και έχουν υπάρξει και αντιδράσεις και από εκδεξιών και από το εσωτερικό της Νέας Δημοκρατίας και κριτική στην ΕΡΤ για την επιλογή. Τι απαντάτε? Ως προς το δεύτερο σκέλος, ήταν και δικαιολογημένες οι αντιδράσεις και ευτυχώς υπήρχε επανόρθωση. Από ό,τι είδα, μιλάμε για Έλληνες πολίτες, χωρίς αυτό να αμφισβητείται, και τουλάχιστον έγινε επανόρθωση. Από εκεί και πέρα, επειδή την έχω ακούσει όλη αυτή τη συζήτηση, η Eurovision δεν είναι μια διαδικασία άσκησης πολιτικής και ευτυχώς δεν εκδηλώνεται, δεν ασκείται, δεν διατυπώνεται η εξωτερική πολιτική καμίας χώρας μέσα από οποιονδήποτε μουσικό διαγωνισμό ή τη Eurovision. Έχει θεσπιστεί, έχει καθιερωθεί, έχει αντέξει στον χρόνο με σκοπό να ενώσει τους λαούς μέσα από τη μουσική και τίποτα περισσότερο. Άρα δεν τίθεται ζήτημα άσκησης πολιτικής ή έκφρασης πολιτικών θέσεων, χωρίς να γνωρίζω τις προθέσεις. Από εκεί και πέρα, αυτό που θέλω να πω ως προσωπικό σχόλιο, όταν κάποιος, και αυτό δεν έχει να κάνει με πολιτικές θέσεις, εκπροσωπεί μια χώρα, ακόμα και σε ένα μουσικό διαγωνισμό, ταξιδεύει με έξοδα του Έλληνα φορολογούμενου, πρέπει να προσέχει τη συμπεριφορά του, τη δημόσια εικόνα του και τη συμπεριφορά του γενικότερα.